Θέλω να σας καλωσορίσω στην 5η οργανωμένη συνάντηση που κάνουμε εδώ με τον κόσμο. Ανοιχτός διάλογος, κοινωνικός πάντα στο χαρακτήρα του. Και βέβαια το θέμα μας σήμερα αφορά τους γονείς, το παιδί και την εκπαίδευση. Οι νέες δυσκολίες που δημιουργεί για κάθε οικογένεια η σημερινή κρίση έχουν διαφοροποιήσει σημαντικά το ρόλο των γονέων και της εκπαίδευσης. Τόσο για την ανάπτυξη, τη μόρφωση και την διακαταγώγηση των παιδιών, όσο και για την υποστήριξή τους μέχρι αυτά να βρουν δουλειά, να κάνουν τη δική τους οικογένεια. Η αυτοδιοίκηση είναι ανάγκη να σταθεί δίπλα στους γονείς, στους εκπαιδευτικούς, στα παιδιά, στους μαθητές, στους φοιτητές και στους νέους. Να ασκήσει τις ανάλογες αρμοδιότητές της. Να αναλάβει νέες ευθύνες με αποφασιστικότητα και αποτελεσματικότητα. Εμείς αισθανόμαστε μεγάλη ευθύνη για τα σχολεία. Θέλουμε οι παιδικές βιβλιοθήκες να ενισχυθούν και να δημιουργηθούν αίθουσες πληροφορικής για να μπορούν οι μαθητές που δεν έχουν υπολογιστή ή ίντερνετ στο σπίτι τους να μελετούν εκτός σχολικού ωραρίου. Θα επαναλειτουργήσουμε την αίθουσα πληροφορικής στη Δημοτική Βιβλιοθήκη, η οποία δεν λειτουργεί λόγω αδράνειας της Δημοτικής Αρχής. Θέλουμε να στηρίξουμε νέα εκμορφωτικά προγράμματα με ειδικευμένο προσωπικό στο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής, να ξαναφτιάξουμε προγράμματα επίσκεψης μαθητών στα μουσεία της πόλης, να δημιουργήσουμε φυτόρια με παιδαγωγικό σκοπό στην Καρβάλη και στους Φιλίππους. Επίσης, οι γειτονιές και οι παιδικές χαρές θα βρεθούν στο κέντρο της προσοχής μας. Θα επανειδρύσουμε και θα αναπτύξουμε το θεσμό της Σχολής Γονέων με σκοπό να παίξει καθοριστικό ρόλο σε όλη μας την προσπάθεια για την υποστήριξη της οικογένειας, των παιδιών και των νέων. Τα παιδιά αυτά, οι άνθρωποι αυτοί με ειδικές ικανότητες, έχουν ανάγκη να απασχολούνται και εκτός κέντρου με κάποια πράγματα. Δυστυχώς, η κοινωνία έχει γυρίσει την πλάτη της και δεν φταίνε τα μέλη της κοινωνίας. Προσωπώ τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων. Όπως είπε και η Βάσο, κάναμε πολλές προσπάθειες με τον Δήμαρχο να μας δώσει ένα κομμάτι γης για να το κάνουμε φυτόριο. 100 μέτρα, δεν θέλαμε πολύ και τις υποδομές να τις βάζαμε εμείς. Ό,τι χρειαζόταν, απλώς όμως έκανε το χωράφι. Η ουσία είναι ότι τα παιδιά μείναν έτσι, δεν ασχολούνται με τίποτα. Αυτά εμάς μας αγγίζουν γιατί ζούμε το πρόβλημα. Εύχομαι να βγείτε και να κοιτάξετε και τα δικά μας παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν είστε πια μόνοι και να είστε σίγουροι γι' αυτό. Ευχαριστώ. Για να αντιμετωπιστούν τα όλα αυτά, θα πρέπει βέβαια να υπάρχει μια σχετική ενημέρωση. Και ενημέρωση δυστυχώς δεν υπάρχει. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι έχουν παιδιά τα οποία πάσχουν από νευρική ανορεξία και δεν το γνωρίζουν. Δεν γνωρίζουν ποια είναι τα χαρακτηριστικά, δεν γνωρίζουν πώς μπορεί να κατέληξει το παιδί εκεί, δεν γνωρίζουν αν είναι καλά ψυχολογικά, τι πιέσεις μπορεί να δέχεται. Γενικότερα υπάρχει άγνοια όσον αφορά αυτό το σημείο. Μιλήσατε για την βιβλιοθήκη. Υπήρχε μια αίθουσα και υπάρχει ακόμα, η οποία έχει υπολογιστές, μπορεί άνετα να χρησιμοποιηθεί από παιδιά που έχουν πρόβλημα, που δεν έχουν πρόσβαση στο διαδίκτυο, φοιτητές, μαθητές, να μελετήσουν, να κάνουν τις εργασίες τους. Δυστυχώς δεν λειτουργεί σήμερα. Είναι κλειστή. Δεν χρειάζεται ούτε παραπάνω από ένα άτομο που να είναι υπεύθυνο για την εργασία.